Γεια σας. Θα ήθελα να σας δείξουμε κάτι. Λοιπόν, ακούστε. Ακούστε το παιδί εδώ. Το βίντεο δεν έχει ως σκοπό. Δεν είμαστε ούτε χολίγνωσοι τίποτα. Απλά φοράμε τις κουκούλες για δεν θέλουμε αναγνώριση ή να βγαίνουμε στον δρόμο να μας δει κάποιος και να. Για ευνόητους λόγους. Καταλάβω. Δεν μας αρέσουν οι κουκούλες, αλλά τις φορέσαμε. Λοιπόν, τώρα θα δείξουμε σαν πρώτο επεισόδιο προγράμματα που δεν ξέρετε. Εγώ χτες μπήκα σε ένα blog και είδα σεισμός 8 ρίχτερ λέμε στην Ινδονησία. Είδα ότι διάφορα πράγματα τα οποία τα κοίταξα σε κανάλια που έβλεπα ειδήσεις επί μια εβδομάδα σε διαφορετικά κανάλια και δεν άκουσα τίποτα γι' αυτά. Το πρώτο πράγμα είναι αυτό εδώ. Πώς φαίνεται αυτό το πράγμα το Monster, δεν ξέρετε οι μερικοί στο εδώ πόσο την βρήκα. Τι σημαίνει, λοιπόν. Συγκεκριμένα αυτό το περιεχόμενο είναι πολύ μεγάλο, ονομάζεται ως θηρίο. Το γράφημα του θηρίου, εκτός ότι μέσα περιέχει ναρκωτικά, εκτός ότι μέσα περιέχει ναρκωτικά, επίσης, αν παρατηρήσετε το μη εδώ, η μία λέξη στα εβραϊκά σημαίνει βαβ. Αν πατήσετε στο Ιντερνετ Monster 666 θα καταλάβετε πως το έκτο γράμμα της αλφαβήτου της εβραϊκής είναι το βαβ και είναι 666. Εννοούμε στο barcode που έχει πάνω. Επίσης και το barcode αν κοιτάξετε, θα σας το δείξω Δείξω στη... αν δείτε εδώ έχει το 666, τα 3 εξάρια. Θα στηρίζουμε αυτές τις κουκούλες, δεν είμαστε κανένα τίποτα τέτοια. Δεν μας αρέσουν οι κουκούλες, απλά τώρα τις φορέσαμε για να μην υπάρχει αναγνώριση. Απλά για ευνοήτους λόγους, όπως είπαμε και πριν. Όπως είπα, αυτός το πίνεται, γιατί μέσα εκτός από ότι περιέχει 2% κοκαίνη και άλλα ελαφιστικά, μάλλον αυτός που το δημιούργησε, μάλλον θέλει να κατακτήσει τη διεθνή οικονομία και μάλλον βγήκε και το καταφέρνει, γιατί εκατομμύρια κόσμος, ακόμα μου και φίλους μου, ξέρουν την ελαφιστία του με αυτό το πράγμα και κόψει πολύ τον καφέ για να πίνει το Monster, το οποίο είναι το χάρεμα του θηρίου. Το μη ως βασικό πες. Δεν υπάρχει μη. Αυτό εδώ είναι ένα γράμμα, 3 γράμματα που είναι στην έκτη θέση της εβραϊκής λέξη αλφαβήτου. Που είναι, ξεκινάει έτσι και είναι ένα βαβ, 2 βαβ, 3 βαβ. Και είναι το 666. Αν το πατήσετε στο Google μπορεί να το βρείτε. Αυτή περιέχει πάνω βιταμίνη Β, γκουαράνα που είναι απαγορευμένα κανονικά τα βρύνει και η νοστόλη. Περιέχει 2% κοκαίνη, το οποίο δεν θα το βρείτε εδώ μέσα. Αλλά δείτε πως όλα τα Monster στο barcode γράφουν 50, 60 και ξεκινάμε 1. Λέει 50, 61 και ξεκινάμε 6, 6, 6, 92, 47. Αυτό είναι το barcode. Στη μέση θα παρατηρήσετε 266, μια γραμμή και ένα 6. Αυτό εδώ που έχει το έχει ως αντίχριστος, ο οποίος δεν θα έρθει ποτέ. Συγκεκριμένα αυτό το βγάλανε οι μασονικές. Οι μασόνοι, οι οποίοι θέλανε κατά κάποιο τρόπο καινούργια κατάκτηση του κόσμου, σαν το Monster και καλά τώρα, είναι για κοποτό. Αυτό η τηλεόραση δεν τον έχει βγάλει. Δεν θα το βγάλει. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Μέσα μαζικής εξαπάτησης. Δεν τα έχει βγάλει. Το Monster όπως το λένε το τέρας, χάραγμα του θηρίου. Το βλέπετε, αναζητήστε στο ίντερνετ Monster 666 και θα δείτε περισσότερες πληροφορίες. Στο επόμενο επεισόδιο θα δείτε και κάτι άλλα πράγματα τα οποία δεν τα ξέρετε. Μπορεί να τα ξέρετε, αλλά πάντως, αν πάτε σε ένα ψυγείο περιπτέρου, δεν αγοράσετε τίποτα κανένα τίποτα άλλο, πάρτε ένα Monster εκεί, δείτε το, και δείτε το barcode από πίσω. Σε όλα τα Monster, ό,τι κι αν πάρετε, έχει το ίδιο barcode, έχει ένα 666 μπροστά. Σε όλα τα περίπτερα, έτσι και δείτε. Μπορείτε αυτό να το ψάξετε και στο Google και σε πολλά. Όπως η Coca-Cola, το Red Bull και άλλα μαθρακικό περιέχουν μέσα 1% κοκαίνη με μια κουταλιά στο μεγάλο καζάνι. Για όσο το ξέρουμε. Γιατί έχουν ένα καζάνι μέσα ρίχνουν το υγρό. Την Coca-Cola αυτό εδώ
Μέσα ρίχνουν και ένα κουταλάκι κοκαίνη, το οποίο σε ντοκιμαντέρ το έχουμε δει, το έχουν πει, γιατί το ίντερνετ λέει τις μεγαλύτερες αλήθειες, παίζονται επί τηλεόραση. Πρώτα να αναζητήσετε Monster 66 και θα δείτε πως αυτό το γράμμα είναι το γράμμα Βάου.